Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Θα ήθελα να μιλήσουμε σήμερα για ένα ζήτημα που επηρεάζει σε βάθος την ψυχοσωματική μας υγεία. Το πρώιμο στρες και το παιδικό τραύμα. Και ειδικότερα πώς αυτά συνδέονται με νευροβιολογικές απορριθμίσεις, οι οποίες λειτουργούν ως αναπτυξιακοί παράγοντες κινδύνου για ψυχοπαθολογία και σωματική συνοσηρότητα στην ενήλικη ζωή. Θα ξεκινήσω από μια βασική παρατήρηση. Σε παγκόσμιο επίπεδο, η εμπειρία πρώιμων στρεσογόνων καταστάσεων είναι εξαιρετικά συχνή. Έρευνες δείχνουν ότι περίπου 2 στους 3 ανθρώπους έχουν εκτεθεί σε κάποια μορφή δυνητικά τραυματικής εμπειρίας πριν από την ηλικία των 17 ετών. Αυτό σημαίνει πως το φαινόμενο δεν αφορά λίγους, ούτε σπάνιες περιπτώσεις και ότι αποτελεί ένα κεντρικό πρόβλημα δημόσιας υγείας, το οποίο έχει μακροπρόθεσμες επιπτώσεις. Το πρώιμο στρες περιλαμβάνει ένα ευρύ φάσμα δυσάρεστων και επικίνδυνων εμπειριών κατά τη βρεφική, την παιδική και την εφηβική ηλικία. Μιλάμε για κακοποίηση, παραμέληση, αποχωρισμό, γονική απώλεια, ακραία φτώχεια, ενδοοικογενειακή βία, κοινωνική ή σχολική βία, περιλαμβάνοντας ακόμα και γεγονότα της προγεννητικής περίοδου. Το παιδικό τραύμα αποτελεί μια ειδικότερη κατηγορία του πρώιμου στρες. Ορίζεται ως ένα τραυματικό γεγονός κακοποίησης σωματικής, συναισθηματικής, σεξουαλικής ή παραμέλησης, το οποίο ενέχει κίνδυνο τραυματισμού ή θανάτου, απειλή της σωματικής ακεραιότητας του εαυτού ή άλλων, προκαλεί τρόμο, φόβο ή αίσθημα αβοήθητου τη στιγμή που συμβαίνει. Πρόκειται δηλαδή για εμπειρίες που ξεπερνούν τις ικανότητες του παιδιού να αντεπεξέλθει και αφήνουν ένα ισχυρό αποτύπωμα. Αυτό το αποτύπωμα δεν είναι μόνο ψυχολογικό, είναι και βιολογικό. Το πρώιμο στρες και το παιδικό τραύμα επηρεάζουν τον εγκέφαλο, το νευροενδοκρινικό σύστημα, το ανοσοποιητικό, το μεταβολισμό, τον ύπνο. Με άλλα λόγια, έχουν τη δύναμη να αναδιαμορφώσουν κρίσιμα συστήματα που ρυθμίζουν την υγεία και την ψυχολογική ισορροπία σε όλη τη διάρκεια της ζωής. Ας σταθούμε λίγο στη βασική έννοια της ομοιόστασης. Ο οργανισμός επιδιώκει διαρκώς να διατηρεί μια πολυεπίπεδη φυσιολογική ισορροπία. Το στρες ορίζεται ως κατάσταση απειλής αυτής της ισορροπίας. Όταν το άτομο έρχεται αντιμέτωπο με ένα στρεσογόνο ερέθισμα, κινητοποιείται μια προσαρμοστική αντίδραση, η αλλόσταση, με σκοπό την ανακατεύθυνση της ενέργειας εκεί που χρειάζεται για την επιβίωση. Όμως, όταν το στρες είναι υπερβολικό, επαναλαμβανόμενο και ιδιαίτερα όταν συμβαίνει σε ευαίσθητα αναπτυξιακά στάδια υψηλής ευαλωτότητας αλλά και νευροπλαστικότητας, τότε μπορεί να προκαλέσει χρόνια απορρίθμιση του συστήματος του στρες, παθοφυσιολογικές διαταραχές, με συνέπειες που εκτείνονται σε όλο τον οργανισμό και αυτό έχει επακόλουθες δυσμενείς επιπτώσεις μακροπρόθεσμα στην υγεία. Ιστορικό έκθεση σε πρώιμο στρες και παιδικό τραύμα φαίνεται να αυξάνει τον κίνδυνο ανάπτυξης και αρνητικής έκβασης ψυχικών διαταραχών όπως η κατάθλιψη ή η διαταραχή μετατραυματικού στρες, καθώς και συμπεριφορών υψηλού κινδύνου όπως η κατάχρηση ουσιών ή αυτοκτονικές απόπειρες στη μετέπειτα ενήλικη ζωή. Αντιστοίχως, σχετίζεται και με αρνητικές επιπτώσεις στη σωματική υγεία, όπως καρδιαγγειακά νοσήματα, γαστροεντερολογικές διαταραχές, νευρομυοσκελετικές, αναπνευστικές, φλεγμονώδεις και μεταβολικές διαταραχές, σύνδρομο χρόνιου πόνου, μεγαλύτερο αριθμό ιατρικών επισκέψεων και διαγνώσεων. Ας
προχωρήσουμε στη βιολογική απόκριση στο στρες. Το σύστημα του στρες του ανθρώπου περιλαμβάνει κεντρικά και περιφερειακά τμήματα. Στο κεντρικό τμήμα εμπλέκονται ο προμετωπιαίος φλοιός, η αμυγδαλή, ο υποθάλαμος και το εγκεφαλικό στέλεχος. Ενώ τα περιφερειακά μέρη αποτελούνται πρώτον από τον υποθαλαμο υποφύσιο επινεφριδιακό άξονα, ο οποίος είναι γνωστός ως YYE, με τα γλυκοκορτικοειδή ως κύρια μόρια σηματοδότησης και δεύτερον τα σκέλη του αυτόνομου νευρικού συστήματος, το συμπαθητικό και το ανδρενομυελικό σύστημα και το παρασυμπαθητικό σύστημα και τις κατεχολαμίνες, την επινεφρίνη και την νοροεπινεφρίνη ως κύρια περιφερικά μόρια σηματοδότησης. Φυσιολογικά, όταν αντιλαμβανόμαστε μία απειλή, το μετεχμιακό σύστημα είναι αυτό που ενεργοποιεί το σύστημα του στρες. Έτσι, ο οργανισμός μας αυξάνει την ενέργεια, κινητοποιεί τους σπόρους και προσαρμόζεται. Το πρόβλημα όμως προκύπτει όταν η ενεργοποίηση αυτή είναι παρατεταμένη ή χρόνια. Σε αυτές τις περιπτώσεις, όπως συμβαίνει σε παιδιά που μεγαλώνουν μέσα σε κακοποίηση ή παραμέληση, έχουμε μια χρόνια απορρίθμιση του νευροενδοκρινικού συστήματος. Αυτό μπορεί να σημαίνει υπερευαισθησία ή υποευαισθησία στο στρες, με συνολική έκπτωση της λειτουργικότητας του οργανισμού και πιθανότατα εκδήλωση παθοφυσιολογίας μακροπρόθεσμα. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που επηρεάζουν τον συνολικό αντίκτυπο στη φυσιολογία και το συνολικό αλλοστατικό φορτίο κάθε ανθρώπου, όπως η σφοδρότητα, η διάρκεια, η φύση και η συχνότητα έκθεσης σε πρώιμο στρες και παιδικό τραύμα. Ίσως όμως τη σημαντικότερη παράμετρο να αποτελεί η συγκεκριμένη χρονική τοποθέτηση της έκθεσης, δηλαδή η ηλικία στην οποία συμβαίνει η έκθεση στο τραυματικό στρες. Αν και η λειτουργική διαδρομή του άξονα του στρες εξελίσσεται διαρκώς, υπάρχουν συγκεκριμένες περίοδοι έντονης πλαστικότητας και ευαλωτότητας. Παρόμοια με τον άξονα υποθάλαμο υπόφυση επινεφρίδια, η αμυγδαλή και ο υπόκαμπος ακολουθούν επίσης μη γραμμικά αναπτυξιακά μοτίβα μέχρι την ηλικία των 25 ετών, με συγκεκριμένες διαφορές μεταξύ των δύο φύλων. Για παράδειγμα, μία από τις πλέον ευάλωτες περιόδους στην ανάπτυξη του κεντρικού νευρικού συστήματος του ανθρώπου αποτελούν τα 2 πρώτα χρόνια της ζωής του, κατά τα οποία ο άξονας υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια εμφανίζει ιδιαίτερα χαμηλή δραστηριότητα, προστατευόμενος από τη φροντίδα ενός στοργικού ενήλικα. Αν το παιδί όμως στερηθεί αυτή τη φροντίδα ή αν εκτεθεί σε κακοποίηση και παραμέληση, τότε ο άξονας του στρες ευαισθητοποιείται παθολογικά. Αργότερα, αυτό μπορεί να εκδηλώνεται με υπερβολική αντίδραση στην εφηβεία ή με αμβλημένη απόκριση σε ψυχοκοινωνικό στρες. Η εφηβεία είναι επίσης μια άλλη περίοδος μεγάλης ευαλωτότητας. Εκεί ο άξονας υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια γίνεται υπερδραστήριος με αυξημένα επίπεδα κορτιζόλης. Αν το άτομο εκτεθεί σε τραύμα σε αυτή την ηλικία, οι συνέπειες διαφέρουν από αυτές που προκύπτουν από την έκθεση στην παιδική ηλικία. Για παράδειγμα, ενώ το παιδικό τραύμα σχετίζεται με κατάθλιψη και διαταραχή μετατραυματικού στρες, το τραύμα στην εφηβεία αυξάνει περισσότερο τον κίνδυνο για μετατραυματική διαταραχή. Η δυσλειτουργία του συστήματος στρες δεν επηρεάζει μόνο τον άξονα υποθάλαμο υπόφυση επινεφρίδια. Παρασύρει και άλλα συστήματα. Ας δούμε πρώτα απ' όλα πώς επηρεάζει το ανοσιακό σύστημα και τη φλεγμονή, τα οποία λειτουργούν σαν απάντηση στο στρες, κάτι το οποίο είναι απαραίτητο για τις λειτουργίες της επούλωσης,
της προσαρμογής και της επιβίωσης. Αυτή η λειτουργία είναι μέρος μιας εξαιρετικά πολύπλοκης αλληλεπίδρασης μεταξύ του νευροενδοκρινικού άξονα και του ανοσιακού συστήματος. Ένα απορριθμισμένο νευροενδοκρινικό σύστημα μπορεί να προωθήσει το βιολογικό στρες, το βιολογικό γύρας και το οξυδοτικό στρες και να ενισχύσει την νοσηρότητα που προέρχεται από φλεγμονή ή από ανοσοκαταστολή. Ιστορικό παιδικού τραύματος έχει συσχετιστεί με αυξημένα επίπεδα προφλεγμονωδών κυταροκινών όπως η IL-6 και με αυξημένο κίνδυνο για αυτοάνωσες ασθένειες. Πάμε τώρα να δούμε πώς επηρεάζεται ο μεταβολισμός. Τα γλυκοκορτικοειδή διεγείρουν την όρεξη, επηρεάζουν την ινσουλίνη και τη λεπτίνη, αυξάνοντας με αυτόν τον τρόπο την όρεξη για φαγητό, αλλά παράλληλα και το σωματικό βάρος. Άτομα με ιστορικό παιδικού τραύματος έχουν αυξημένο κίνδυνο ανάπτυξης μεταβολικού συνδρόμου, παχυσαρκίας, σπλαχνικής αναπόθεσης λίπους, δυσλιπιδεμίας και προδιαβήτη. Ας μιλήσουμε τώρα για το πώς επηρεάζει το κυρκαδιανό σύστημα και τον ύπνο. Ο ύπνος και οι κυρκάδιοι ρυθμοί ρυθμίζουν την ορμονική λειτουργία και τις ημερήσιες μεταβολές στην κεντρική και την περιφερειακή δραστηριότητα του άξονα υποθάλαμος, υπόφυση, επινεφρίδια και του αυτόνομου νευρικού συστήματος. Οξύ ή χρόνιο στρες μπορεί να οδηγήσει σε χρονοδιάσπαση, δηλαδή σε κυρκαδιανή απορρίθμιση, σε νευροενδοκρινικό και μοριακό επίπεδο, αλλά και διαταραχές του ύπνου. Δεν είναι τυχαίο ότι οι διαταραχές ύπνου είναι συχνότατες σε ενήλικες που έχουν ιστορικό παιδικής κακοποίησης. Τα τελευταία χρόνια το ερευνητικό ενδιαφέρον έχει επικεντρωθεί στη γενετική και στην επιγενετική, δηλαδή στον κεντρικό ρόλο της αλληλεπίδρασης μεταξύ γενετικής προδιάθεσης με περιβαλλοντολογικούς παράγοντες, καθώς και στις επιγενετικές αλλαγές που τροποποιούν δυναμικά την πολυεπίπεδη ρύθμιση της γονιδιακής έκφρασης. Πολυμορφισμοί συσχετίστηκαν με αυξημένη πιθανότητα εμφάνισης αντικοινωνικής διαταραχής προσωπικότητας στην ενήλικη ζωή. Η έκθεση στο πρώιμο στρες και τραύμα μπορεί να οδηγήσει και σε επιγενετικές αλλαγές στην έκφραση σημαντικών γονιδίων για τη λειτουργία του συστήματος στρες. Ειδικότερα στο κεντρικό νευρικό σύστημα, στον υπόκαμπο και στην αμυγδαλή, και να επηρεάσει έτσι την νευροενδοκρινική απάντηση και τη διαδικασία εδραίωσης τραυματικών εμπειριών στη μνήμη. Αυτό μπορεί να επιφέρει σε άτομα που υπέστησαν παιδικό τραύμα επιγενετικές αλλαγές, αλλά και μεθυλίωση μεγάλου αριθμού γονιδίων στην περιφέρεια, όπως για παράδειγμα στα λεμφοκύτταρα, ενώ οι έρευνες δείχνουν ότι οι αλλαγές αυτές ήταν πιο έκδηλες σε πληθυσμούς με πιο πρώιμη έκθεση στο στρες, δηλαδή στην πρώιμη παιδική ηλικία. Αυτό σημαίνει ότι το περιβάλλον κυριολεκτικά χαράσει το γενετικό προφίλ. Ένα ακόμη σύστημα που επηρεάζεται είναι η δομή και η λειτουργία του εγκεφάλου. Οι περισσότερες ογκομετρικές απεικονιστικές έρευνες περιγράφουν μειωμένο όγκο της αμυγδαλής και του υπόκαμπου, όπως πολύ συχνά και του κογχομετωπιαίου φλοιού και του εμπρόστιου φλοιού του προσαγωγείου, σε ενήλικες που έχουν ιστορικό έκθεση σε παιδικό τραύμα. Να τονίσουμε την εξέχουσα θέση του υπόκαμπου λόγω του ρόλου του, εξαιτίας του ρόλου του στις μνημονικές αλλά και στις γνωστικές λειτουργίες. Και αντίστοιχα και της αμυγδαλής εξαιτίας της κεντρικής θέσης που έχει στην ενεργοποίηση του συστήματος του στρες. Η αμυγδαλή φαίνεται ότι παρουσιάζει υπεραντιδραστικότητα στην ενήλικη ζωή
και η συνδεσιμότητα με το προμετωπιαίο φλοιό μειώνεται, ενώ ενισχύονται συνδέσεις με τον υπομέλανα τόπο. Όλα αυτά τώρα εξηγούν τις γνωστικές και συναισθηματικές δυσκολίες που παρατηρούμε σε ανθρώπους με ιστορικό πρώιμο στρες. Σε αυτό το σημείο είναι σημαντικό να θυμηθούμε ότι η σχέση ανάμεσα στο πρώιμο στρες και την ενήλικη νοσηρότητα δεν είναι ούτε γραμμική ούτε μονοδιάστατη. Υπάρχουν διάφορα θεωρητικά μοντέλα που προσπαθούν να την εξηγήσουν. Ένα από αυτά είναι το αθροιστικό μοντέλο στρες. Όσο περισσότερες δηλαδή στρεσογόνες εμπειρίες συσσωρεύονται, τόσο αυξάνεται ο κίνδυνος για νόσο. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, το αλλοστατικό φορτίο, δηλαδή το συνολικό βάρος που κουβαλάει ο οργανισμός από τη χρόνια προσπάθεια προσαρμογής στο στρες, συμβάλλει στην εξέλιξη της νοσηρότητας. Ένα άλλο μοντέλο είναι η υπόθεση της αναντιστοιχίας, match-mismatch hypothesis. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, με αυτό το μοντέλο, οι προσαρμογές που δημιουργούνται σε ένα σκληρό και δύσκολο περιβάλλον μπορεί να γίνουν δυσλειτουργικές αν το άτομο βρεθεί αργότερα σε διαφορετικό περιβάλλον. Αντίστροφα, μπορεί να ενισχύσουν την ανθεκτικότητα και έτσι το πρώιμο στρες μπορεί να λειτουργήσει άλλοτε ως τραύμα και άλλοτε ως εμβολιασμός απέναντι στο στρες. Πρόσφατα έχει αναπτυχθεί και το μοντέλο των 3 χτυπημάτων, το 3-hit model. Εκεί συνυπολογίζεται το βιολογικό υπόβαθρο ευαλωτότητας, η έκθεση στο τραύμα και οι μελλοντικές εμπειρίες. Η αλληλεπίδραση αυτών καθορίζει αν το άτομο θα αναπτύξει ψυχοπαθολογία ή ανθεκτικότητα. Το μοντέλο αυτό αναδεικνύει την εξαιρετική πλαστικότητα του κεντρικού νευρικού συστήματος και με κάποιο τρόπο υποστηρίζει την άποψη πως αναπτυξιακά τίποτα δεν είναι γραμμένο ανεξίτηλα σε πέτρα. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον, αλλά και μια νέα αισιόδοξη προσέγγιση στη θεώρηση του αντίκτυπου του πρώιμου στρες και του παιδικού τραύματος στην ενήλικη ζωή, υποστηρίζεται και από το εξελικτικό μοντέλο των κρυμμένων ταλέντων του Έλλης και των συνεργατών του. Σύμφωνα με αυτό, αν και οι αντικσοότητες της πρώιμης ζωής μπορεί να υπονομεύσουν την υγιή ανάπτυξη, τα παιδιά που μεγαλώνουν σε σκληρά και δύσκολα περιβάλλοντα έχουν τη δυνατότητα να αναπτύξουν ικανοποιητικές ή ακόμα και προηγμένες δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων σε ιδιαίτερα στρεσογόνα πλαίσια, κρυμμένα ταλέντα θα λέγαμε, που αντικατοπτρίζουν μια μορφή προσαρμοστικής ευφυΐας και εγγυώνται με κάποιο τρόπο την αποτελεσματική λειτουργία σε δύσκολες και απρόβλεπτες συνθήκες για τη ζωή. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Ότι το πρώιμο στρες και το παιδικό τραύμα είναι κοινοί αναπτυξιακοί παράγοντες κινδύνου. Δεν οδηγούν όλοι σε ψυχική ή σωματική νόσο, αλλά αυξάνουν σημαντικά τις πιθανότητες. Η επίδραση εξαρτάται από το πότε συνέβη το τραύμα, πόσο έντονο ήταν, πόσο διήρκεσε, αν υπήρχε υποστηρικτικό περιβάλλον, αλλά και ποιο είναι το γενετικό προφίλ του ατόμου. Οι συνέπειες του πρώιμου στρες και του παιδικού τραύματος είναι πολλαπλές. Αυξημένος κίνδυνος διαταραχών μνήμης, συναισθήματος, συμπεριφοράς, ύπνου, κατάθλιψη, μετατραυματικό στρες και αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές. Αλλά παράλληλα έχουμε και την επίδραση στο σωματικό επίπεδο. Δηλαδή αυξημένο κίνδυνο για καρδιαγγειακές, γαστροεντερικές, νευρομυοσκελετικές, αναπνευστικές, φλεγμονώδεις και μεταβολικές διαταραχές. Ουσιαστικά δηλαδή μιλάμε για ένα κοινό παράγοντα κινδύνου που επηρεάζει την ψυχική και τη σωματική νοσηρότητα και θνητότητα. Απέναντι σε αυτή τη γνώση έχουμε 3 βασικές υποχρεώσεις. Πρώτον, να εντοπίζουμε εγκαίρως τα παιδιά που εκτίθενται σε στρες και τραύμα. Αυτό σημαίνει ανάπτυξη εργαλείων διάγνωσης και αξιολόγησης.
Δεύτερον, να κατανοούμε καλύτερα τη βιολογία του στρες, ώστε να μπορούμε να προβλέπουμε ποιοι είναι πιο ευάλωτοι και ποιοι πιο ανθεκτικοί. Και τρίτον, να σχεδιάζουμε στρατηγικές πρόληψης και παρέμβασης που να μειώνουν τις αρνητικές επιδράσεις και να ενισχύουν την ανθεκτικότητα. Κλείνοντας, θέλω να υπογραμμίσω το εξής, ότι το πρώιμο στρες δεν είναι ένα γεγονός που αφορά μόνο το παρελθόν. Είναι μια ζωντανή πραγματικότητα που αποτυπώνεται στη συμπεριφορά, στο σώμα, στον εγκέφαλο και στα γονίδια. Οι πληγές μπορεί να είναι κρυμμένες, αλλά συνεχίζουν να επιδρούν. Η επιστημονική μας ευθύνη, αλλά και η ευθύνη όλων μας, είναι να τις αναγνωρίσουμε και να δημιουργήσουμε τις συνθήκες ώστε αυτές οι πληγές να έρθουν στο φως, να γίνουν παρεμβάσεις ώστε να επουλωθούν και οι άνθρωποι που τις φέρουν να ζήσουν με περισσότερη υγεία και καλύτερη ποιότητα ζωής. Σας ευχαριστώ πολύ.